σας, κύριε Μεταξά. Καλημέρα σας, κύριε Αγαπητού. Λοιπόν, για πείτε μας, έχουν το ίδιο στυλ και το ίδιο σενάριο και αυτοί? Ναι, είχαμε μια πληροφορία ότι την Παρασκευή κάποιο πρόσωπο επισκέφθηκε υποστατικό στα περιοχή των Πολεμιδιών, όπου διέμενε μια ηλικιωμένη κυρία. Της είπε ότι θα πρέπει να τον πληρώσει για το ποσό που οφείλει στην υδατοπρομήθεια. Η κυρία του έδωσε ένα ποσό 150 ευρώ και μετά στη συνέχεια κάτι υποψιάστηκε, επικοινώνησε μαζί μας και διαπιστώθηκε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ενημερώθηκε η αστυνομική διευθύνση Λεμεσού. Διερευνάται το θέμα με κάθε σοβαρότητα. Μάλιστα. Άρα χτύπησε την πόρτα γιατί, όχι ότι τη κόπηκε το νερό, ότι όφιλε και άλλα χρήματα για το νερό, για το λογαριασμό του νερού της. Ναι. Είπε στην κυρία ότι για να μην τη κόπει το νερό θα πρέπει να ξοφλήσει τις οφειλές της προς το Συμβούλιο για το Προμήθειας. Ότι είχε επιπλέον οφειλές, ότι είχε κάποιες οφειλές, ενδεχομένως τις έδειξε και χαρτιά ή ήταν τελείως στο προφορικό? Όχι, ήταν στο προφορικό. Μάλιστα. Κύριε Μεταξά, να πούμε ότι δεν είπαν οι υπάλληλοι και χτυπάνε τις πόρτες και ζητάνε χρήματα από τον κόσμο, σωστά? Ναι, ασφαλώς, κύριε Αγαπητού, μέσω του τηλεοπτικού σας σταθμού θέλω να τονίσω ότι σε καμία περίπτωση οι υπάλληλοι του Συμβουλίου Υδατοπρομήθειας δεν επισκέπτονται οικίες υποστατικά και να ζητήσουν την εισπράξη οφειλόμενων ποσών. Οι εισπράξεις γίνονται μόνο στα ταμεία του Συμβουλίου και με ηλεκτρονικά μέσα. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό να το διευκρινίσουμε, γιατί ο κόσμος πολλές φορές, ξέρετε, ειδικότερα επειδή είναι και στοχευμένα που πάνε, σε μεγαλύτερης ηλικίας άτομα, που μπορεί να μην γνωρίζουν αν αλλάξαν κάποιες διαδικασίες και τα λοιπά, όχι όπως εμείς γνωρίζουμε τα πάντα, αλλά καταλάβατε τι λέω, πάνε πιο στοχευμένα. Ακριβώς, κύριε Αγαπητού. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να πληρώνουν οποιοδήποτε τους επισκέπτεται στο σπίτι τους και επικαλείται οφειλή είτε στο Συμβούλιο Υδατοπρομήθειας είτε σε οποιοδήποτε άλλο οργανισμό του κράτους ή του ευρύτερου δημόσιου τομέα. Άρα να πούμε, παιδιά, ότι εκτός από αυτούς που παίρνουν τηλέφωνο και παριστάνουν, είτε τους γιατρούς είτε τους νοσοκόμους, και λένε σε άτομα ότι ένας δικός τους άνθρωπος κινδυνεύει και θα πρέπει να δοθούν άμεσα χρήματα για να γίνει καλά, γιατί πρέπει να μπει χειρουργείο, εκτός του ότι υπάρχουν, λένε ότι είναι υπάλληλοι της ΑΕΚ, κόβουν το ρεύμα και μπαίνουν μέσα στο σπίτι και για να το ενεργοποιήσουν θέλουν χρήματα. Και η περίπτωση τώρα με το νερό που πάνε και ζητάνε χρήματα για οφειλές που λένε τάχα μου ότι έχει το συγκεκριμένο νοικοκυριό, για παράδειγμα, και ζητάνε πάλι ρευστό. Είναι ένα σαν κύκλωμα. Έχει πλοκάμια από ό,τι αντιλαμβανόμαστε. Τώρα έπιασαν και την υδατοπρομήθεια πριν την ΑΕΚ. Πρέπει να είναι ο κόσμος υποψιασμένος και πάρα πολύ προσεκτικός. Ναι, ακριβώς, κύριε Αγαπητού. Σας ευχαριστώ που μας δίνετε την ευκαιρία να τονίσουμε αυτό το θέμα προς το κοινό. Να είναι πολύ υποψιασμένοι και να μην δίνουν λεφτά σε οποιοδήποτε τους επισκέπτεται και επικαλείται οτιδήποτε. Ναι, ακριβώς. Στο τέλος της ημέρας, κύριε Μεταξά, δεν θα σου χτυπήσει κάποιος την πόρτα για να σου ζητήσει χρήματα ή να σε πάρει τηλέφωνο να σου ζητήσει χρήματα από το τηλέφωνο. Έτσι, χωρίς εσύ να έχεις ιδέα για ποιο πράγμα μιλάει. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ υποψιασμένοι και προσεκτικοί. Ναι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλά, καλημέρα να είστε σας. Καλά, καλημέρα.